όπως πάει έτσι. Εδώ την πάω και πάντα, εδώ δεν είχαμε στην Μπουφαλά. Εδώ δεν ήμασταν. Άκου. Όρθιος κάνεις μαλακίες. Ναι. Ναι, τι καθιστός ρε, τι είπες μαλάκα. Δεν βλέπει καθιστός. Τα ανέβασε από εκεί που δεν μπορούσε να τα ανεβεί, Αντώνη, και τα ανέβασε τώρα. Αυτό ναι. Τι το δω ρε μαλάκα μου, αλλαγή είναι, τι κάτω με τον τεκούνι. Ξυλιάσαν τα χέρια. Κάνει κρύο. Δεν έρχεται